Ταξίδι στα έθιμα. Απόκριες στην Ελλάδα. Μαθήτριες και μαθητές, καλώς ήρθατε σε ένα μοναδικό ταξίδι. Προσδεθείτε. Μαζί θα περιπλανηθούμε στον χρόνο και θα αναζητήσουμε στα έθιμα τα στοιχεία όλα εκείνα που συγκροτούν την παράδοση του τόπου μας. Μουσικές, χώροι, στολές και πόσα ακόμα. Όλα μικρές χρωματιστές κλωστές στον αργαλιό της γιαγιάς παράδοσης. Και αν δεν ξέρετε ποια είναι η γιαγιά παράδοση και ποιος ο αργαλιός της, μπορώ λίγα πράγματα να σας πω για εκείνη. Είναι μία γυναίκα σε ηλικία μεγάλη. Πόσο μεγάλη, κανείς ποτέ δεν μπόρεσε να μάθει πόσο χρονών είναι. Άλλοι λένε 100 και άλλοι λένε πως είναι 1000 χρόνων. Αν ποτέ την γνωρίσετε από κοντά και η ίδια δεν ξέρει να σας πει πόσο χρονών είναι. Μια φορά που τη συνάντησα, δεν άντεξα και τη ρώτησα. Και εκείνη μου απάντησε. «Τι να σου πω, παιδάκι μου, ούτε και ξέρω. Μόνο που είμαι γιαγιά. Και είστε όλες και όλοι σας τα παιδιά και τα εγγόνια μου». Που μένει? Σε ένα σπιτάκι μικρό και ταπεινό, στην καρδιά μας. Κάθε φορά που την φωνάζουμε, έρχεται κοντά μας, με το ήρεμο χαμόγελό της και μας γεμίζει χαρά και αγάπη, γιατί μας κάνει αυτό που είμαστε. Με τη γιαγιά παράδοση λοιπόν, εκείνη θα μας βοηθήσει να ανακαλύψουμε τις μουσικές, τις συνήθειες, τα έθιμα, για τις μέρες αυτές που ταξιδεύουν μέσα στα χρόνια, από πάντα και φτάνουν ως και σήμερα.